Normal θα κάνει. Καλησπέρα, δεν τους πατάει. Δεν είναι τέλος αυτό, πολύ. 2 μέτρα να βάσεις. Κυρίες και κύριοι, είναι η ώρα που το μάθετε. Θα παράει κάτι αέρες. Τζούλιετ, άου! Κυρία Κόκκου. Είμαι πολύ κοντά. Δυστυχώς δεν περάσει. Τι έλαβα τώρα, πάνε το λεπτό. Κυρία Νόμου, σε πακούλι. Σε πακούλι, πιστεύω. Α, πού είναι? Αυτός ο κεντρώνιος που είχε έρθει που λες, έκανε κάποια πράγματα, του λέω να κάνουμε μερικές διατάσεις, να το βρίσκεται σε πλευράς ελληνικές. Πέσω πίσω, ξέρεις. Κοίτα το βλαμμένο! Σίγουρα είναι αυτό. Κάνει εκείνο, πέντε στο χώρα, λίγο, ναι, με τα γράμματα. Τι τα γράμματα, δεν κάνει, δεν υπάρχει θέμα τελεία, ψέματα. Δεν γυμνάζεις, του λέω. Πώς νιώθετε τα πήρατε σήμερα? Δεν έκανες. Σήμερα λέγα λίγο εντόργανη, δεν να πιστώσει. Δεν σου μέσα τα μεγάλα, ξέρω να δω. Έτσι λέω, άμα κάνεις τον κλώδ, να φτάσουν να είναι μέλλον, δεν λέω ότι θα έτσι να γίνει. Εντάξει, δεν σκητρά. Όλα. Ψηλός είναι λίγο κάψει. Κάψει του σκάρι, μπορεί να κάνεις κάψει του σωστά. Κυρίες και κύριοι. Του αρέσει, για να δει. Δώσε μου! Δώσε μου! Τουτούτι μου! Άμα σου έλεγα δεν μ' άρεσε, δεν είναι καλός. Καλός είναι, αλλά δεν μ' αρέσει καθόλου, δεν μπορώ να το πω. Καλός είναι, παιδί μου.